ακούγεσαι. Αγγλική άσχημη μια μέρα εσύ. Κάνει εκεί. Βάζει με το νόημα. Με κοιτάει στα μάτια, λέω να φταίξω. Εγώ είμαι την καβή, δεν βλέπω το παιδί για να είναι καιρονί. Δεν έκανα, αμά να μην ξέρει το παιδί και το μου σκουντάει το παιδί. Να κατάλαβε. Αγάπη μου. Είναι όνομα και πράγματα. Καλά. Δεν τα βρούμε ρούχα γιατί περιβάλλει, γιατί κοίτα. Δεν τα βρούμε ρούχα για αυτή, γιατί κοντρί. Είναι κοντρί. Δεν το κάναμε. Είσαι απόλαυση. Τι πειράζει, σε παρακαλώ, την ώρα που τρώει. Αγάπη. Είσαι υπέροχη. Παιδί μου, χόρτασες. Χόρτασε τώρα, φτάνει. Θα φάει τώρα λίγο γλυκό. Γλυκό. Εντάξει.